είχαμε να τον δούμε 40 μέρες. Και την 40η μέρα, επειδή ανησυχήσαμε, πήγα και έσπασα την κλειδαριά, παραβίασα την πόρτα και τον βρήκα να είναι στο κελί του μέσα, στο δωμάτιό του, να είναι σταυροπόδι γονατιστός, είχε ένα τσαμπί σαν σταφύλι και ένα αρτίδιο, ένα προσφοράκι. Και όλο το δωμάτιο σπίτι μέσα, το κελί, η Παναγούδα, είχε άρρητον ευωδία. Του ζήτησα συγγνώμη, το ότι παραβίασα την πόρτα, του εξήγησα ότι είχαμε ανησυχήσει, επειδή δεν τον βλέπαμε τόσες μέρες, και μου είπε ότι προσευχόταν μέρα και νύχτα, ιστάμενος και προσευχόμενος, χωρίς νερό, χωρίς ψωμί, χωρίς τίποτε, και είχε εξαντληθεί εντελώς, και την 40η μέρα, εκείνη την ημέρα που τον βρήκα εγώ, είχε παρουσιαστεί η Παναγία και του πήγε αυτό το σταφύλι και αυτό το αρτίδιο. Και μου είπε, δοκίμασε κι εσύ. Και πράγματι δοκίμασα κι εγώ από το αρτίδιο αυτό και από το σταφύλι, αλλά είχαν ουράνια γεύση. Δεν μπορεί κανείς να το ερμηνεύσει τη γεύση. Ούτε σαν ψωμί ήταν, ούτε σαν αμπέλι, σαν σταφύλι ήταν. Ήταν κάτι άλλη γεύση. Και προσήφιε του όλες αυτές τις μέρες, 40 μέρες, για την Κύπρο. Τότε που περνούσε τις δυσκολίες η Κύπρο. Και για όλον τον κόσμο. Για την σύμπασα κτήση, όπως έλεγε.